Υπάρχει ελπίδα. Γεια σου, αδερφούλη. Δίψα. Πάει καιρός. Πώς πας, αδερφούλη? Να, ξέρεις. Άκουσα ότι λες όλους πως σκότωσες τους αδελφούς Τζένκινς, αδερφούλη. Με μια σφαίρα, σωστά? Έτσι. Και όλα αυτά τα καλόπαιδα εδώ πιστεύουν τις ιστορίες σου, έτσι. Θα λένε ότι είσαι ένας ψυχρός πονιάς, σωστά? Μάλλον αυτοί εδώ σε εμπιστεύονται. Νομίζουν πως θα σώσεις τη μικρή τους πόλη. Πιστεύουν ότι θα σώσεις τις ψυχούλες τους. Αλλά εμείς ξέρουμε. Ή όχι. Δείξε στα φιλαράκια σου από ότι είσαι φτιαγμένος. Δείξ' τους ποιος αλήθεια είσαι. Γιατί δεν βγάζεις το όπλο σου να μου ρίξεις? Αλλά βέβαια δεν τις χρειάζεσαι όλες αυτές. Μόνο μία. Έτσι. Εμπρός ήρωα. Τράβατη. Έχεις ψυχή φωνιά, μικρέ. Δεν τη βλέπω. Δεν έκανες τίποτα από αυτά που είπες, μήπως? Δεν σκότωσες τους αδερφούς Τζένκινς, ούτε καν από τη Δύση δεν είσαι. Πες το! Όχι. Μίλα. Δεν νομίζω πως σε άκουσαν οι φίλοι σου. Όχι. Έλεγες μόνο ψέματα στα ανθρωπάκια. Είσαι μονάχα ψεύτης και δειλός. Καλά δεν τα λέω? Δυνατά! Ναι. Άκου καλά, θλιβερέα πατεώνα. Αυτή είναι η δική μου πόλη. Αν σε ξαναδώ ποτέ, θα πάω την ψυχή σου κατευθείαν στην κόλαση. Ποιος είσαι?